Δεν χρειάζεται να μιλάω επί ώρες γι' αυτό. Να μιλήσω και για το άρθρο 28. Το άρθρο 28 αφορά τις μετεγκαταστάσεις δύο οικισμών που δεν έχουν λιγνίτη στο υπέδαφος τους, γι' αυτό και χρειάζεται νομοθετική ρύθμιση, γιατί δεν προκύπτει ευθέως αυτός υποχρέωση της ΔΕΗ από τον κώδικα μεταλλευτικών και λατομικών εργασιών. Καταρχάς πρέπει να πω ότι η πρωτοβουλία, η εξέλιξη μάλλον αυτή, είναι μια πανηγυρική απόδειξη ενός ισχυρισμού που διατυπώνω και εγώ και άλλοι παράγοντες και πολίτες της περιοχής, ότι η λιγνητική κιλοβατόρα είναι λιγότερο φθηνή από όσο εμφανίζεται. Πάμε και οδηγούμαστε στη μετεγκατάσταση ενός οικισμού, όπως δεν θα οδηγούνταν καμία χώρα, η Γερμανία για παράδειγμα, που έχει πάρα πολλούς λιγνίτες, λιθάνθρακες και γιάνθρακες, για τον πολύ απλό λόγο ότι η ΔΕΗ τα προηγούμενα χρόνια δεν πήρε κανένα μέτρο περιβαλλοντικής προστασίας και εμπροκειμένου δεν φρόντισε να κατασκευάσει δρόμο κρατώντας απομόνωση στο χωριό, έφερε πολύ κοντά τις αποθέσεις ενώ υπήρχαν άλλοι χώροι. Και τρίτο και πιο σημαντικό, δεν βρήκε τρόπο εδώ και 30 χρόνια, 20 μάλλον για την ακρίβεια, για το συγκεκριμένο χωριό, την Ακρινή, να κάνει ένα σκεπαστό σωληνωτό ταινιόδρομο με αποτέλεσμα οι άνθρωποι να ζουν σε συνθήκες απερίγραπτες. Το τριτοκοσμικές δεν λέει τίποτα. Ελάτε, η Επιτροπή Περιβάλλοντος υπό τον κύριο Μητσοτάκη πριν από 2 χρόνια, Γιώργο ήταν, πριν από 2 χρόνια, είχε σοκαριστεί μετά την επίσκεψη, η μόνιμη Επιτροπή Περιβάλλοντος της Βουλής. Γι' αυτό λοιπόν και θεωρώ πολύ σημαντική εξέλιξη και πολύ γενναία την πρωτοβουλία της κυβέρνησης που επιτέλους δίνει λύση σε αυτό το πρόβλημα, διότι δεν λυνόταν διαφορετικά. Σε ό,τι αφορά τους πόρους, υπενήχθηκα ήδη, κύριε Υπουργέ, ότι κατά την ταπεινή μου γνώμη η ΔΕΗ έπρεπε να λάβει όλο το κόστος. Όχι στη λογική που λένε γενικά και όρες σε συνάδελφοι εδώ μέσα, ο Ριπένο πληρώνει, αλλά γιατί η ΔΕΗ με την αμέλειά της προκάλεσε όλη αυτή την εξέλιξη. Είναι πολύ απλό. Και δεν πρέπει να το δούμε καθόλου φοβικά. Για μας είναι ιδιαίτερα σημαντικό και το δεύτερο σκέλος θα πρέπει να βρούμε επίσης τον τρόπο και το θάρρος να απαλείψουμε τη συμμετοχή του τοπικού πόρου ανάπτυξης για έναν πολύ απλό λόγο, κύριε Υπουργέ. Σας το λέω με όσο γίνεται πιο καθαρό και επίσημο τρόπο. Ο οικισμός Ποντοκόμης που επίσης από τη σημερινή κυβέρνηση με τη σημερινή πολιτική ηγεσία κατοχύρωσε τη μετεγκατάστασή του, όπως και αυτός της Μαυροπηγής, είναι 3 οικισμοί, κύριε Πρόεδρε, στον νομό μας που μετεκαθίσανται. Πρέπει να σας πω ότι στη συνεργασία με τον Δήμο Κοζάνης, του οποίου είχα την τιμή μέχρι τον Οκτώβριο του 9 να είμαι δήμαρχος, πήραμε μία απόφαση που επικυρώθηκε με δημοψήφισμα καθολικής συμμετοχής με 82% παρακαλώ ποσοστό. Δέχτηκαν οι άνθρωποι να μετεγκαταστούν στη νέα συγκεκριμένη περιοχή της Κοζάνης, να κάνουμε ένα πρότυπο οικισμό με αρχιτεκτονικούς περιορισμούς στη δόμηση και με ένα πολεοδομικό κέντρο που θα είναι αφιερωμένο στις χαμένες πατρίδες, μιας και πρόκειται για προσφυγικό οικισμό. Κάτι ανάλογο ζητούν ήδη και οι κάτοικοι της Ακρινής. Ο τοπικός πόρος λοιπόν από την πλευρά του Δήμου Κοζάνης και της νομαρχίας που μέχρι χθες είχαν την αρμοδιότητα κατευθύνεται για αυτές τις ενέργειες. Δεν χρειάζεται να τον δεσμεύσουμε για έργα υποδομής που μπορούν να αντιμετωπιστούν. Δεν ξέρω, ενδεχομένως αν εσείς επιθυμείτε και με την επικουρική παρέμβαση της πολιτείας, εγώ σας είπα τη γνώμη μου ποια πρέπει να είναι. Πάντως, σε καμιά περίπτωση δεν πρέπει να συμπεριλαμβάνει ο τοπικός πόρος. Μπορούμε να γράψουμε ότι ο τοπικός πόρος μπορεί και αυτός με απόφαση των αποκεντρωμένων οργάνων να συμμετέχει, αλλά όχι βέβαια να συμπεριληφθεί απευθείας στον προϋπολογισμό. Και σας λέω με τα λόγου γνώσης και μπορώ να το υπογράψω αυτό το προεξοφλώ, γιατί έτσι είναι, και ολοκληρώνω κύριε Πρόεδρε, ότι από την πλευρά των Δήμων Κοζάνης και Ορδέας και της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, γνωρίζοντας καλύτερα από τον καθένα πρόσωπα και πράγματα, θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι μεγάλο κομμάτι του τοπικού πόρου πρόκειται να δαπανηθεί για τη διευκόλυνση των μετεγκαταστάσεων, τόσο για την προετοιμασία τους, όσο και κυρίως για τον πρότυπο και καινοτόμο χαρακτήρα που πρέπει να έχουν αυτοί οι οικισμοί. Όχι όμως το σκληρό κομμάτι που αφορά έργα υποδομής και κατασκευή κατοικιών, που κατά τον νόμο είναι υποχρέωση της ΔΕΗ και ευρύτερα της πολιτείας. Ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Κουκουλόπουλο. Έχουμε τελειώσει με τους συναδέλφους, μέλη της Επιτροπής.